Καλησπέρα και από μένα. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι σήμερα εδώ μαζί σας. Είναι μεγάλη τιμή για μένα και ευχαριστώ τη Χετία για την πρόσκληση. Θα ήθελα επίσης να δώσω συγχαρητήρια για τη σημερινή εκδήλωση, αλλά και για τα 20 χρόνια προσφοράς στον χώρο μας. Πραγματικά, ακούγοντας με προσοχή όλες τις συζητήσεις των πάνελ και τις παρουσιάσεις, νομίζω ότι μπορούμε να είμαστε αρκετά αισιόδοξοι για το μέλλον. Και εύχομαι να είμαστε εδώ και στα 40 χρόνια της Χετία και να μιλάμε για ολοκληρωμένα κυκλώματα σε μέγεθος κόκκου άμμου. Η ομιλία μου λοιπόν σήμερα θα είναι γύρω από αυτό, πώς μπορούμε να κάνουμε ένα βήμα προς αυτή την κατεύθυνση από το κομμάτι κυρίως του chips manufacturing και όχι για το chip design, για το οποίο έχουμε μιλήσει εκτενώς από το πρωί. Θα μου επιτρέψετε εν συντομία να συστηθώ. Το προηγούμενο πάνελ το Πανεπιστήμιο Πατρών είχε έντονη εκπροσώπηση στο προηγούμενο πάνελ. Το ίδιο ισχύει και σε αυτή την παρουσίαση. Μάλιστα, να πω ότι είμαι και εγώ φοιτητής του κυρίου Μπίρμπα. Εγώ δεν πήγα τόσο καλά σε αναλογικά όπως ο κύριος Τζορτζακάκης, αλλά μετά νομίζω βελτιώθηκα λίγο. Σπούδασα λοιπόν στο Πανεπιστήμιο Πατρών, στο τμήμα Ηλεκτρολόγων Μηχανικών και Τεχνολογίας Υπολογιστών και μόλις τελείωσα το 19 πήγα στην ASML, όπου εργάζομαι μέχρι σήμερα, στο κομμάτι του EUV Metrology. Μάλλον βιάζεται να προχωρήσει. Θα σας μιλήσω λοιπόν για τη λιθογραφία. Τι είναι η λιθογραφία? Στη διαφάνεια εδώ πέρα βλέπουμε τη διαδικασία παραγωγής ολοκληρωμένων κυκλωμάτων. Αντιλαμβανόμαστε ότι είναι μια πολύπλοκη διαδικασία, η οποία, όπως βλέπουμε, αποτελείται από 7-8 στάδια. Στην καρδιά αυτής της διαδικασίας είναι το κομμάτι του exposure. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει πώς περνάμε στο wafer, στο καθαρό πυρίτιο, το design του chip το οποίο θέλουμε. Αυτό λοιπόν είναι μια πολύ πολύπλοκη διαδικασία, η οποία είναι καθοριστική για την εξέλιξη του νόμου του Μουρ. Δηλαδή, αν δεν καταφέρουμε να τυπώσουμε όσο το δυνατόν πιο μικρά features πάνω στο wafer, τότε όλα τα υπόλοιπα δεν έχουν και πολύ μεγάλη σημασία. Εδώ έρχεται η ASML. Η ASML είναι η εταιρεία που παράγει τα πιο προηγμένα μηχανήματα λιθογραφίας, με EUV τεχνολογία, ένας παγκόσμιος οργανισμός με 28,3 δισεκατομμύρια κέρδη το 2024, πάνω από 44.000 υπαλλήλους. Εδώ είναι σημαντικό να δούμε πόσοι Έλληνες είναι, έτσι. Τα νούμερα νομίζω είναι ότι είναι πάνω από 350 Έλληνες πια, από ελληνικά πανεπιστήμια, έτσι. Και 4,3 δισεκατομμύρια επενδύσεις σε R&D ετησίως. Με εκπροσώπηση σε 3 υπήρους, Ολλανδία που έχει τις ρίζες της ASML, Ασία και Αμερική. Έτσι καταλαβαίνουμε όλοι μας το αποτύπωμα στην εφοδιαστική αλυσίδα. Εδώ. Πολύ ωραία. Λοιπόν, εδώ πρέπει να παίξει ένα βίντεο. Το πράσινο. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς λειτουργεί η λιθογραφία μέσα από το μηχάνημα, από το TwinSCAR, με το EUV μηχάνημα. Εδώ βλέπουμε το High-NA EUV, δηλαδή το μηχάνημα τελευταίας γενιάς. Έχουμε και ήχο. Εδώ παράγεται το laser με τεχνολογία πλάσμα και κατευθύνεται μέσα από μια οπτική αλυσίδα με καθρέφτες στην EUV τεχνολογία, περνώντας από τη μάσκα που έχει το chip design. Μέσα από τους καθρέφτες και καταλήγει πάνω στο wafer. Εδώ να πούμε ότι το βίντεο αυτό είναι σε slow motion, έτσι. Οι πραγματικές ταχύτητες είναι ακόμα μεγαλύτερες, που κάνει το πρόβλημα ακόμα πιο δύσκολο και πιο εντυπωσιακό, πώς να πετύχει sub-nanometer ακρίβεια με τέτοια specs.
Είδαμε λοιπόν πόσο πολύπλοκο είναι το μηχάνημα, πόσο πολύπλοκη είναι η διαδικασία. Το σημαντικό είναι να καταλάβουμε ότι όλα αυτά γίνονται σε ένα μηχάνημα το οποίο συνδυάζει οπτική, μηχανική, φυσικά. Στην πραγματικότητα όμως αυτό που βλέπουμε είναι αποτέλεσμα 3 παραγόντων. Είναι φυσικά τα μηχανήματα, EUV και DUV λιθόγραφοι συστήματα, όμως τελευταία είναι όλο ένα και περισσότερο αυτό το οποίο λέμε υπολογιστική λιθογραφία, το οποίο βλέπουμε πάνω δεξιά, έτσι. Τι ακριβώς όμως είναι η υπολογιστική λιθογραφία? Η υπολογιστική λιθογραφία είναι η αξιοποίηση υπολογιστικών μεθόδων, μαθηματικής μοντελοποίησης, αλγορίθμων βελτιστοποίησης, τελευταία AI και machine learning, ώστε να καταφέρουμε να μοντελοποιήσουμε είτε τη διαδικασία παραγωγής, έτσι, και τελευταία μάλιστα ενσωματώνοντας data-driven τεχνικές για την περαιτέρω βελτιστοποίησή της και φυσικά machine learning και τεχνητή νοημοσύνη. Χρησιμοποιούμε υπολογιστικές μεθόδους για τη βελτιστοποίηση της μάσκας, τη βελτιστοποίηση του reticle. Δηλαδή, έχουμε ένα design το οποίο θέλουμε να δούμε στο wafer, όμως στο reticle πρέπει να βελτιστοποιήσουμε τη σχεδίασή του. Δεν είναι one-to-one mapping, έτσι. Και φυσικά αυτό το οποίο ονομάζουμε holistic printing ή holistic lithography, που είναι ο συνδυασμός όλων αυτών, ο συνδυασμός του inspection, του optical metrology, του machine learning και φυσικά των ψηφιακών διδήμων. Δηλαδή, η ψηφιακή αναπαράσταση του μηχανήματος της διαδικασίας με real-time ανατροφοδότηση, έτσι ώστε να μπορούμε να προβλέψουμε και να διορθώσουμε ενδεχόμενα σφάλματα πριν αυτά συμβούν στην πραγματικότητα και στο πραγματικό μηχάνημα. Το μήνυμα εδώ πέρα πρέπει να είναι σαφές. Έχουμε πιάσει, ή μάλλον πιάνουμε, τα όρια των physics και του hardware και από εδώ και πέρα η εξέλιξη του νόμου του Moore μέσω της λιθογραφίας είναι συνάρτηση του AI, της μηχανικής μάθησης και γενικότερα των υπολογιστικών μεθόδων και του software. Αυτή θα είναι η τελευταία μου διαφάνεια και εδώ βλέπουμε το οικοσύστημα της ASML. Ξέρετε, η ASML ξεκίνησε από μια αποθήκη, από ένα container, κυριολεκτικά πίσω από τη Philips, με 30-40 μηχανικούς, 30-40 pioneers, 30-40 γίγαντες, που θέσανε τις βάσεις από το μηδέν. Αυτοί προφανώς ήταν λαμπροί επιστήμονες και μηχανικοί, όμως στην πραγματικότητα είχαν να λύσουν ένα πολύ πιο απλό πρόβλημα από αυτό που πρέπει να λύσει η ASML σήμερα. Για να καταφέρει λοιπόν η ASML να λύσει τα προβλήματα της λιθογραφίας σήμερα, πρέπει να φτιάξει ένα οικοσύστημα συνεργατών, το οποίο αποτελείται από πανεπιστήμια, ερευνητικά κέντρα, από suppliers κλπ. Τι θέλω να πω με αυτήν την διαφάνεια? Όσο το πρόβλημα γίνεται πιο πολύπλοκο και πιο δύσκολο, μπορεί να φαίνεται σαν δύσκολο να το προσεγγίσει κανείς. Στην πραγματικότητα όμως είναι μια ευκαιρία. Γιατί? Γιατί υπάρχουν μικρότερα υποπροβλήματα, τα οποία χρειάζονται εξωτερικούς συνεργάτες. Δηλαδή, ενδεικτικά να πω ότι μόνο το 20% του μηχανήματος φτιάχνεται τώρα μέσα στην ASML. Το 80% είναι outsource. Έτσι. Και βλέπουμε ότι μόνο με αυτό το οικοσύστημα μπορεί να προχωρήσει περαιτέρω και να πάμε και στο EXE και σε μεγαλύτερο throughput κλπ. Έτσι. Οπότε είναι μια ευκαιρία και θέλω να τονίσω τη σημασία να έχουμε ένα οικοσύστημα που ευνοεί αυτές τις συνεργασίες. Ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας και την προσοχή σας. Θα χαρώ να συζητήσουμε περαιτέρω ό,τι σας φάνηκε ενδιαφέρον και να καλέσω τον κύριο Μπακολιά στο βήμα. Ευχαριστώ.